depending on how you feel. For example, I feel like a lion, so I will come stand here. Or right now I feel like a beach, I will come and stand here. Or right now I feel happy, I will come and stand here. Okay? Got it? Okay. Το Smooth είναι μια ομάδα που εδρεύει στη Λάρισα 25 χρόνια τώρα. Δραστηριοποιείται στις παραστατικές τέχνες και στην εκπαίδευση πάνω σε αυτές. Ασχολείται με παραγωγές επαγγελματικές. Έχει ως στόχο την ένταξη των παραστατικών τεχνών στην κοινωνία και στην κοινότητα. Και επίσης έχει ως στόχο τη δικτύωση καλλιτεχνών και ανθρώπων που ασχολούνται με τις τέχνες κατά βάση στην ελληνική περιφέρεια, αλλά και σε άλλες ευρωπαϊκές πόλεις και περιοχές. Το Smooth από την αρχή σχεδόν της ύπαρξής του κατάλαβε ότι τα εργαλεία του θεάτρου και γενικά των παραστατικών τεχνών είναι ικανά ώστε να βοηθήσουν τα μέλη ευάλωτων ομάδων να γνωρίσουν καλύτερα τον εαυτό τους, να ισχυροποιήσουν τη θέση των μελών μέσα στην ομάδα και να τους δώσουν ίσως εργαλεία και εφόδια ώστε να βγουν και στη ζωή έξω από τις ομάδες. Ξεκινήσαμε και συνεχίσαμε με ομάδες ασυνόδευτων ανήλικων μεταναστών και πραγματοποιούσαμε εργαστήρια παραστατικών τεχνών, κυρίως θέατρο και μουσική body percussion. Η ιδιαιτερότητα αυτών των ομάδων ήταν κυρίως ότι δεν γνώριζαν τη γλώσσα. Ούτε τα ελληνικά, ούτε τα αγγλικά που μιλούσαμε εμείς, κυρίως κατά βάση. Και η άλλη ιδιαιτερότητά τους ήταν ότι δεν είχαν κάποια θέληση να μάθουν τη γλώσσα, τα ελληνικά δηλαδή, γιατί ακριβώς δεν είχαν τη θέληση να μείνουν στην Ελλάδα. Απλώς περνούσαν από την Ελλάδα για να βρεθούν σε κάποια άλλη χώρα. Στο πρόγραμμα Extreme χρησιμοποιήσαμε πολύ το μη λεκτικό feedback, που ήταν πιο χρήσιμο για μας, ειδικά δουλεύοντας με ομάδες μεταναστών, οι οποίες δεν γνώριζαν πάντα τη γλώσσα, είτε τα ελληνικά είτε τα αγγλικά, και εμείς δεν γνωρίζαμε τις δικές τους γλώσσες, οπότε εκεί βοήθησε πολύ το μη λεκτικό feedback. Χρησιμοποιήσαμε κυρίως μια πολύ ωραία μέθοδο, εμένα δηλαδή μου αρέσει πολύ, που λέγεται thumbs up, thumbs down, και ρωτάς, ας πούμε, τα συμμετέχοντα άτομα πώς είναι η ενέργεια τώρα, είτε στην αρχή, είτε στη μέση, είτε στο τέλος, και τους ζητάς να το κάνουμε μια χειρονομία. Είτε έτσι, που σημαίνει τέλεια, σούπερ υπέροχα, είτε έτσι, χάλια, είτε κάπου στη μέση που είναι μέτρια, κάπως έτσι και έτσι. Η ανατροφοδότηση θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του εργαστηρίου. Είναι μια πολύ ωραία διαδικασία να καταλάβεις τη συμμετοχή, αν συμμετέχει ισότιμα το κάθε μέλος στο εργαστήρι. Μπορεί να έχεις την καλύτερη μεθοδολογία του κόσμου, αλλά σε μια συγκεκριμένη ομάδα να μην λειτουργήσει. Και ο τρόπος για να το δεις αυτό είναι το feedback. Έτσι λοιπόν σου δίνει τη δυνατότητα το feedback πολύ άμεσα να πιάσει τον παλμό της ομάδας, να εντοπίσεις τυχόν δυσκολίες και είτε να αλλάξεις τρόπο είτε δρόμο. Η ανατροφοδότηση είναι σίγουρα η αρχή και το τέλος μιας διαδικασίας. Ξεκινάς ρωτώντας τα μέλη των ομάδων πώς έρχονται και τελειώνεις αναγκαστικά βλέποντας το πώς φεύγουν. Στην πορεία όμως του εργαστηρίου νομίζω ότι είναι απαραίτητο σε κάθε βήμα, αφήνοντας κάτι πίσω σου και προχωρώντας παρακάτω, ότι είναι καλό να ξέρεις πώς λειτουργεί το κάθε εργαλείο στο κάθε μέλος της ομάδας, αλλά και συνολικά στην ομάδα. Μέσα από αυτό το project, εγώ προσωπικά έμαθα να νιώθω τη χαρά του να παίρνω feedback, ακόμα και αν αυτό είναι αρνητικό, γιατί ο άλλος για να φτάσει στο σημείο να σου δώσει feedback πάει να πει ότι νιώθει άνετα και σε εμπιστεύεται. Και νομίζω καταλάβαμε και μάθαμε να έχουμε υπομονή, να μην βγάζουμε εύκολα και γρήγορα συμπεράσματα και να βασιζόμαστε πολύ, να δείχνουμε εμπιστοσύνη σε πράγματα που η ομάδα χρειάζεται χωρίς να τα αρθρώνει κατευθείαν σαν θέληση, σαν επιθυμία, σαν ανάγκη. Ότι ας πούμε, ρε παιδί μου, χρειάζομαι χρόνο αυτή τη στιγμή. Χρειάζομαι χρόνο μέχρι να κάνω αυτό που μου ζητάς στο εργαστήριο. Και ναι, συνεχίζαμε να παίζουμε το παιχνίδι αυτό, thumbs up, thumbs down, και συνειδητοποίησαμε ότι στο τέλος του κάθε εργαστηρίου, και ειδικά όσο προχωρούσαν οι μήνες, ερχόντουσαν και ξανά τα παιδιά
και οι αντίχειρες ολονών πηγαίναν προς τα πάνω. Cool, great. Thanks guys, thanks for the feedback.